Η σιωπή που απλωνόταν μέσα στο σπίτι της Αζρά δεν ήταν εκείνη η γαλήνη που φέρνει η ηρεμία, αλλά μια βαριά, σχεδόν πνιγυρή ατμόσφαιρα, γεμάτη από σκέψεις που δεν είχαν υποθεί ποτέ και συναισθήματα που είχαν καταπιεστεί για πολύ καιρό, ώσπου πλέον δεν μπορούσαν να κρυφτούν. Στεκόταν μπροστά στο παράθυρο, με το βλέμμα χαμένο σε μια απόσταση που δεν μπορούσε να μετρηθεί, προσπαθώντας να βρει μέσα της τη δύναμη να αποδεχτεί πως ό,τι κάποτε θεωρούσε σταθερό είχε ήδη αρχίσει να διαλύεται. Τα δάχτυλα της ήταν σφιγμένα μεταξύ τους, σαν να κρατούσαν το τελευταίο κομμάτι ελέγχου που της είχε απομείνει, ενώ το μυαλό της γύριζε ξανά και ξανά στις ίδιες σκέψεις, στις ίδιες αμφιβολίες που την είχαν οδηγήσει σε αυτή την απόφαση. Δεν ήταν μόνο ο γάμος της που είχε ραγίσει, αλλά και η ίδια της η ταυτότητα, η εικόνα που είχε χτίσει για τον εαυτό της ως γυναίκα, ως σύζυγο, ως μητέρα που μπορούσε να ισορροπήσει τα πάντα χωρίς να καταρρεύσει. Το βλέμμα της σταμάτησε για λίγο στις φωτογραφίες των παιδιών της, όπου οι στιγμές ευτυχίας είχαν παγώσει μέσα σε ένα ψεύτικο παρόν, που πλέον δεν αντανακλούσε την πραγματικότητα. Εκείνη η ζωή, γεμάτη από χαμόγελα και οικογενειακές στιγμές, φαινόταν τώρα σαν κάτι μακρινό, σχεδόν ξένο, σαν να ανήκε σε μια άλλη εκδοχή της που δεν υπήρχε πια. Την ίδια ώρα, σε έναν εντελώς διαφορετικό χώρο, ο Σεργέν βρισκόταν αντιμέτωπος με μια πραγματικότητα που αρνιόταν να αποδεχτεί, καθώς περπατούσε νευρικά μέσα στο γραφείο του, με το τηλέφωνο να παραμένει σφιχτά στο χέρι του, σαν να περίμενε ένα μήνυμα που θα αναιρούσε όλα όσα είχαν συμβεί. Η ένταση στο πρόσωπο του δεν ήταν απλός θυμός, αλλά μια βαθύτερη αντίδραση, μια άρνηση να παραδεχτεί πως είχε χάσει τον έλεγχο μιας κατάστασης που πάντα πίστευε πως μπορούσε να διαχειριστεί. Η ιδέα ότι η Αζρά είχε αποφασίσει να φύγει από τη ζωή του δεν τον πλήγωσε με τον τρόπο που θα περίμενε κανείς, αλλά ενεργοποίησε μέσα του έναν μηχανισμό άμυνας που μετατράπηκε σε επίθεση, καθώς άρχισε να αντιμετωπίζει το διαζύγιο όχι ως τέλος, αλλά ως πεδίο μάχης όπου δεν είχε καμία πρόθεση να ιτηθεί. Μέσα του ορίμαζε μια ψυχρή αποφασιστικότητα που δεν άφηνε χώρο για συναισθηματισμούς, παρά μόνο για στρατηγικές κινήσεις και υπολογισμένες αντιδράσεις. Όταν η Αζρά έφτασε στο νέο της γραφείο, ένιωσε για μια στιγμή πως είχε απομακρυνθεί από το παρελθόν της, καθώς ο χώρος αυτός δεν κουβαλούσε τις ίδιες μνήμες και τις ίδιες συγκρούσεις που τη βάραιναν μέχρι τότε. Εκεί, για πρώτη φορά μετά από καιρό, μπορούσε να υπάρξει χωρίς να ορίζεται από το ρόλο της ως σύζυγος ή ως κόρη, γεγονός που της έδινε μια αίσθηση ελευθερίας που ήταν ταυτόχρονα λυτρωτική αλλά και τρομακτική. Ωστόσο, αυτή η εύθραυστη ισορροπία διαταράχθηκε απότομα τη στιγμή που έφτασε η πρώτη κίνηση του Σεργέν, η οποία δεν είχε τίποτα το ουδέτερο ή τυπικό, αλλά έμοιαζε περισσότερο με μια ξεκάθαρη δήλωση ότι η σύγκρουση μόλις είχε αρχίσει. Η Αζρά κατάλαβε αμέσως πως δεν επρόκειτο να αντιμετωπίσει μια απλή διαδικασία διαζυγίου, αλλά μια αμήλικτη αντιπαράθεση, όπου κάθε της βήμα θα δοκιμαζόταν. Στο μεταξύ, ο Σεργέν είχε ήδη προχωρήσει στο επόμενο στάδιο του σχεδίου του, επιλέγοντας προσεκτικά την Εϊράν ως δικηγόρο του, μια γυναίκα που δεν ξεχώριζε μόνο για τις ικανότητές της, αλλά και για την έντονη προσωπική της στάση απέναντι στην Αζρά και το Γιλντιρίμ. Η συνάντησή τους δεν είχε την τυπική μορφή μιας επαγγελματικής συνεργασίας, αλλά έμοιαζε περισσότερο με μια συμφωνία ανάμεσα σε δύο ανθρώπους που κατανοούσαν απόλυτα ότι αυτό που επρόκειτο να ακολουθήσει δεν θα περιοριζόταν σε νομικά όρια. Η Νεϊράν αντιλαμβανόταν πλήρως τη φύση της υπόθεσης, καθώς έβλεπε σε αυτήν όχι μόνο μια ευκαιρία να επικρατήσει νομικά, αλλά και να επιβεβαιώσει μια προσωπική στάση που την οδηγούσε να συγκρουστεί ευθέως με την Αζρά. Από την πλευρά του, ο Σεργέν αναγνώριζε ότι η παρουσία της μπορούσε να μετατρέψει το διαζύγιο σε μια σκληρή και ανελαίητη μάχη, κάτι που τέριαζε απόλυτα με την πρόθεση του να μην αφήσει τίποτα στη τύχη. Η είδηση της επιλογής της Νεϊράν έφτασε γρήγορα στην Αζρά, προκαλώντας της μια βαθιά ανησυχία που δεν είχε να κάνει μόνο με τις νομικές δυσκολίες, αλλά με τη συνειδητοποίηση ότι η σύγκρουση είχε πλέον προσωπικό χαρακτήρα. Η παρουσία της συγκεκριμένης γυναίκας στη διαδικασία σήμαινε ότι τα όρια θα ξεπερνιόνταν εύκολα, καθώς το παρελθόν και τα συναισθήματα θα έμπαιναν αναπόφευκτα στο παιχνίδι. Καθώς προσπαθούσε να αναλύσει την κατάσταση και να προετοιμαστεί για όσα θα ακολουθούσαν, η Αζρά ένιωσε την ανάγκη για στήριξη να γίνεται πιο έντονη από ποτέ, και αυτή η ανάγκη βρήκε ανταπόκριση στη σταθερή παρουσία του Γιλντιρίμ, ο οποίος, χωρίς να επιδιώκει να επιβληθεί, παρέμενε κοντά της με έναν τρόπο που της επέτρεπε να νιώθει πως δεν ήταν μόνη σε αυτή τη δύσκολη πορεία. Η σχέση τους δεν χρειαζόταν εξηγήσεις ή μεγάλες δηλώσεις, καθώς βασιζόταν σε μια βαθύτερη κατανόηση, που είχε χτιστεί μέσα από κοινές εμπειρίες και συναισθήματα που δεν είχαν σβήσει ποτέ εντελώς. Για την Αζρά, η παρουσία του λειτουργούσε σαν σημείο ισορροπίας μέσα στο χάος, ενώ για εκείνον, η ανάγκη να τη στηρίξει ήταν τόσο φυσική που δεν άφηνε περιθώριο για δεύτερες σκέψεις. Την ίδια στιγμή, ο Σεργέν προχωρούσε σε μια ακόμη πιο σκοτεινή κατεύθυνση, καθώς η πληροφορία που έλαβε από το Φαρούκ σχετικά με τη σοβαρή ασθένειά του δεν το συγκλώνησε με τον τρόπο που θα περίμενε κανείς, αλλά ενεργοποίησε έναν διαφορετικό μηχανισμό σκέψης, όπου το συναίσθημα υποχώρησε μπροστά στη σκοπιμότητα.
Αντί να αντιμετωπίσει την κατάσταση με ευαισθησία, άρχισε να τη βλέπει ως ένα εργαλείο που μπορούσε να χρησιμοποιήσει προς όφελός του. Η ιδέα ότι θα μπορούσε να επηρεάσει την Αζρά μέσω συναισθηματικής πίεσης άρχισε να παίρνει μορφή μέσα στο μυαλό του, καθώς πίστευε πως, αν δεν μπορούσε να τη συγκρατήσει με αγάπη, θα μπορούσε να το πετύχει μέσα από την ενοχή και την υποχρέωση. Αυτή η προσέγγιση δεν βασιζόταν σε παρορμητικές αντιδράσεις, αλλά σε έναν ψυχρό υπολογισμό, που τον έκανε ακόμη πιο επικίνδυνο. Η Αζρά, αν και δεν γνώριζε ακόμη όλες τις λεπτομέρειες του σχεδίου του, ένιωθε ήδη πως κάτι άλλαζε στον τρόπο που εξελισσόταν η κατάσταση, καθώς κάθε νέα πληροφορία την οδηγούσε πιο βαθιά σε μια σύγκρουση που δεν μπορούσε να αποφύγει. Παρόλα αυτά, μέσα της είχε ήδη πάρθει μια απόφαση που δεν μπορούσε να ανατραπεί, καθώς είχε καταλάβει ότι η επιστροφή στο παρελθόν δεν αποτελούσε πλέον επιλογή. Η γυναίκα που στεκόταν τώρα απέναντι σε αυτή την πραγματικότητα δεν ήταν η ίδια που κάποτε προσπαθούσε να διατηρήσει τις ισορροπίες με κάθε κόστος, αλλά μια εκδοχή του εαυτού της που είχε αρχίσει να αποδέχεται ότι η σύγκρουση ήταν αναπόφευκτη και ότι η μόνη διέξοδος ήταν να τη αντιμετωπίσει κατά μέτωπο, ακόμη και αν αυτό σήμαινε να συγκρουστεί με τον άνθρωπο που κάποτε αποτελούσε το κέντρο της ζωής της. Η απόφαση της Αζρά να προχωρήσει χωρίς να κοιτάξει πίσω δεν ήταν αποτέλεσμα μιας στιγμιαίας παρόρμησης, αλλά το αποκορύφωμα μιας εσωτερικής σύγκρουσης που είχε αρχίσει πολύ πριν αποδεχτεί την αλήθεια για το γάμο της, καθώς κάθε ανάμνηση που κάποτε της έδινε δύναμη, τώρα μετατρεπόταν σε απόδειξη ότι είχε αγνοήσει σημάδια που δεν έπρεπε να περάσουν απαρατήρητα. Στο μεταξύ, η καθημερινότητά της άρχισε να αποκτά έναν διαφορετικό ρυθμό, όπου η επαγγελματική της ταυτότητα λειτουργούσε σαν καταφύγιο απέναντι στην προσωπική της κατάρρευση, αφού κάθε υπόθεση που αναλάμβανε της θύμιζε πως οι σχέσεις μπορούν να σπάσουν ακόμη και όταν φαίνονται ακλόνητες, κάτι που πλέον δεν ήταν απλώς θεωρία, αλλά μια πραγματικότητα που ζούσε η ίδια. Η παρουσία του Γιλντιρίμ δίπλα της δεν είχε το χαρακτήρα μιας εισβολής ή μιας επιβολής, αλλά μιας σταθερής, διακριτικής στήριξης, που της επέτρεπε να αναπνέει μέσα σε μια περίοδο όπου κάθε άλλη σχέση της φαινόταν ασταθής, ενώ εκείνος, χωρίς να απαιτεί εξηγήσεις ή ανταλλάγματα, της πρόσφερε έναν χώρο όπου μπορούσε να σταθεί χωρίς να αισθάνεται ότι κρίνεται. Παράλληλα, η δική του εσωτερική πάλι παρέμενε αόρατη για τους περισσότερους, καθώς τα συναισθήματα του για την Αζρά δεν ήταν κάτι νέο, αλλά μια συνέχεια ενός παρελθόντος που δεν είχε κλείσει ποτέ οριστικά, και η επιστροφή του στη ζωή της δεν ήταν τυχαία, αλλά αποτέλεσμα μιας ανάγκης που είχε καταπιεστεί για χρόνια. Την ίδια στιγμή, η Τσολπάν παρακολουθούσε τις εξελίξεις με μια ένταση που δεν εκφραζόταν εύκολα, καθώς η σχέση της με την Αζρά βρισκόταν ήδη σε εύθραυστη ισορροπία και η σύγκρουση με το Σεργέν απειλούσε να μετατρέψει αυτή την ένταση σε οριστική ρήξη, ενώ παράλληλα η πίεση που δεχόταν το γραφείο της την ανάγκαζε να επανεξετάσει αποφάσεις που μέχρι τότε θεωρούσε αδιαπραγμάτευτες. Ο Σεργέν, από την άλλη πλευρά, συνέχιζε να κινείται μεθοδικά, χωρίς να αφήνει περιθώριο για τυχαίες αντιδράσεις, καθώς κάθε του βήμα ήταν μέρος ενός σχεδίου που στόχευε όχι μόνο στη νομική επικράτηση, αλλά κυρίως στη συναισθηματική εξάντληση της Αζρά, την οποία θεωρούσε ότι μπορούσε να επηρεάσει πιο εύκολα μέσα από την πίεση παρά μέσα από τη λογική. Η συνεργασία του με την Εϊράν εξελισσόταν γρήγορα σε έναν επικίνδυνο συνδυασμό, καθώς εκείνη δεν περιοριζόταν σε μια τυπική υπεράσπιση, αλλά έδειχνε διατεθειμένη να εκμεταλλευτεί κάθε αδυναμία της αντίπαλης πλευράς, ενώ η προσωπική της αντιπάθεια προς την Αζρά και το Γιλντιρίμ της έδινε ένα επιπλέον κίνητρο που ξεπερνούσε τα όρια του επαγγελματισμού. Η πρώτη του στρατηγική δεν ήταν άμεση επίθεση, αλλά μια σταδιακή φθορά, που στόχευε να δημιουργήσει ένα περιβάλλον αβεβαιότητας γύρω από την Αζρά, κάνοντας την να αμφιβάλλει για τις επιλογές της και να αισθανθεί ότι βρίσκεται περικυκλωμένη από καταστάσεις που δεν μπορεί να ελέγξει. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο, η πληροφορία για την ασθένεια του Φαρούκ άρχισε να αποκτά διαφορετική σημασία, καθώς ο Σεργέν αντιλαμβανόταν ότι μπορούσε να τη χρησιμοποιήσει ως εργαλείο για να επηρεάσει τη συναισθηματική κατάσταση της Αζρά, δημιουργώντας ένα αίσθημα ευθύνης που θα την έκανε να διστάσει ή ακόμη και να αναθεωρήσει τις αποφάσεις της. Η σκέψη αυτή δεν γεννήθηκε από συμπόνια, αλλά από μια ψυχρή εκτίμηση της κατάστασης, όπου τα συναισθήματα μετατρέπονταν σε μέσα επίτευξης ενός στόχου, κάτι που αποδείκνυε πόσο μακριά ήταν διατεθειμένος να φτάσει για να διατηρήσει τον έλεγχο. Η Αζρά, αν και δεν είχε πλήρη εικόνα των προθέσεών του, άρχισε να αντιλαμβάνεται ότι η πίεση που δεχόταν δεν ήταν τυχαία, αλλά μέρος μιας μεγαλύτερης στρατηγικής, γεγονός που την ανάγκασε να επαναπροσδιορίσει τη στάση της και να προετοιμαστεί για μια σύγκρουση που δεν θα περιοριζόταν μόνο στο δικαστήριο. Στο μεταξύ, η σχέση της με το Γιλντιρίμ άρχισε να αποκτά μεγαλύτερο βάθος, όχι μέσα από μεγάλες δηλώσεις, αλλά μέσα από μικρές στιγμές κατανόησης, όπου η παρουσία του λειτουργούσε σαν αντίβαρο στην ένταση που βίωνε, ενώ εκείνος, παρά την εσωτερική του σύγκρουση, δεν απομακρυνόταν, γνωρίζοντας ότι η θέση του στη ζωή της ήταν πιο περίπλοκη από όσο θα ήθελε.
Η εξομολόγησή του προς την Τσολπάν αποτέλεσε μια από εκείνες τις στιγμές όπου τα συναισθήματα δεν μπορούσαν πλέον να κρυφτούν, καθώς παραδέχτηκε ότι όσα ένιωθε για την Αζρά δεν είχαν σβήσει ποτέ, γεγονός που τον τοποθετούσε σε μια δύσκολη θέση, αφού γνώριζε ότι κάθε του κίνηση μπορούσε να επηρεάσει όχι μόνο τη δική του ζωή, αλλά και τη δική της. Η Τσολπάν, ακούγοντας αυτή την αλήθεια, δεν μπορούσε να παραμείνει ουδέτερη, καθώς αντιλαμβανόταν ότι η παρουσία του Γιλντιρίμ στη ζωή της κόρης της μπορούσε να λειτουργήσει τόσο ως στήριγμα όσο και ως επιπλέον πηγή έντασης, ειδικά σε μια περίοδο όπου η ισορροπία ήταν ήδη εύθραυστη. Την ίδια στιγμή, ο Κοράι άρχισε να κινείται πιο ενεργά, δημιουργώντας μαζί με την Εϊράν ένα μέτωπο που δεν περιοριζόταν στη νομική διάσταση της υπόθεσης, αλλά επεκτηνόταν σε ένα ευρύτερο παιχνίδι επιρροής, όπου οι πληροφορίες, οι συμμαχίες και οι κινήσεις πίσω από τις κλειστές πόρτες αποκτούσαν καθοριστική σημασία. Η Αζρά βρέθηκε έτσι σε μια θέση όπου οι επιλογές της δεν επηρέαζαν μόνο την προσωπική της ζωή, αλλά και την επαγγελματική της πορεία, καθώς κάθε της κίνηση μπορούσε να χρησιμοποιηθεί εναντίον της, ενώ ταυτόχρονα έπρεπε να διατηρήσει την ψυχραιμία και τη συγκέντρωσή της για να μην καταρρεύσει κάτω από το βάρος της πίεσης. Καθώς οι εξελίξεις προχωρούσαν, έγινε ξεκάθαρο ότι η σύγκρουση αυτή δεν θα είχε απλές ή γρήγορες λύσεις, αλλά θα εξελισσόταν σε μια μακροχρόνια αντιπαράθεση, όπου τα όρια μεταξύ προσωπικού και επαγγελματικού θα γίνονταν όλο και πιο δυσδιάκριτα, δημιουργώντας ένα περιβάλλον όπου κανείς δεν θα μπορούσε να παραμείνει αλόβητος. Η Αζρά, παρά την ένταση και την αβεβαιότητα, άρχισε να διαμορφώνει μια νέα στάση απέναντι στα γεγονότα, όπου η αντίδραση δεν βασιζόταν πλέον στον φόβο, αλλά σε μια συνειδητή επιλογή να αντιμετωπίσει την κατάσταση με όρους που η ίδια θα καθόριζε, ακόμη και αν αυτό σήμαινε ότι θα έπρεπε να συγκρουστεί με ανθρώπους που κάποτε αποτελούσαν μέρος της ζωής της. Η πορεία που είχε επιλέξει δεν είχε επιστροφή, και όσο και αν οι συνθήκες γίνονταν πιο δύσκολες, η ίδια καταλάβαινε ότι αυτή η διαδρομή ήταν η μόνη που μπορούσε να την οδηγήσει σε μια πραγματική απελευθέρωση, ακόμη και αν το τίμημα ήταν μεγαλύτερο από όσο είχε φανταστεί. Η αίσθηση ότι η ζωή της Αζρά είχε μετατραπεί σε ένα πεδίο σύγκρουσης χωρίς σαφή όρια άρχισε να γίνεται ολοένα και πιο έντονη, καθώς κάθε νέα μέρα δεν έφερνε απλώς εξελίξεις, αλλά μια βαθύτερη συνειδητοποίηση ότι ο Σεργέν δεν επρόκειτο να σταματήσει μέχρι να εξαντλήσει κάθε πιθανό τρόπο επιρροής επάνω της. Η ένταση δεν εκφραζόταν πλέον μόνο μέσα από νομικές κινήσεις, αλλά διαχεόταν σε κάθε πτυχή της καθημερινότητάς της, δημιουργώντας ένα περιβάλλον όπου ακόμη και οι πιο απλές στιγμές αποκτούσαν ένα βάρος που δεν μπορούσε να αγνοήσει. Στο μεταξύ, η ίδια προσπαθούσε να διατηρήσει μια ισορροπία ανάμεσα στον επαγγελματικό της ρόλο και την προσωπική της κρίση, γνωρίζοντας ότι οποιαδήποτε ένδειξη αδυναμίας θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί εναντίον της, τόσο στο δικαστήριο όσο και έξω από αυτό. Η εμπειρία της ως δικηγόρος τη βοηθούσε να αναγνωρίζει τα μοτίβα πίσω από τις κινήσεις του Σεργέν, όμως αυτή τη φορά η υπόθεση δεν ήταν απλώς μια υπόθεση, ήταν η ίδια της η ζωή, γεγονός που καθιστούσε κάθε απόφαση πιο δύσκολη και πιο επώδυνη. Την ίδια στιγμή, ο Σεργέν είχε ήδη αρχίσει να εφαρμόζει το σχέδιο του με τρόπο που δεν φαινόταν επιθετικό στην επιφάνεια, αλλά είχε ως στόχο να δημιουργήσει ένα σταδιακό συναισθηματικό βάρος στην Αζρά, το οποίο θα την οδηγούσε σε εσωτερική σύγχυση. Η πληροφορία για την ασθένεια του Φαρούκ δεν παρουσιάστηκε άμεσα ως εργαλείο πίεσης, αλλά ενσωματώθηκε προσεκτικά σε μια αφήγηση που υποδήλωνε ευθύνη, υποχρέωση και ενοχή, στοιχεία που ο Σεργέν γνώριζε ότι μπορούσαν να επηρεάσουν βαθιά την ψυχολογία της. Καθώς η Αζρά άρχισε να αντιλαμβάνεται το εύρος αυτής της στρατηγικής, ένιωσε ότι η πίεση δεν προερχόταν μόνο από τις εξωτερικές κινήσεις, αλλά και από το ίδιο της το συναίσθημα, το οποίο την έφερνε αντιμέτωπη με διλήμματα που δεν είχαν ξεκάθαρες απαντήσεις. Η σχέση της με το Φαρούκ, γεμάτη ήδη από παλιά τραύματα και ανίποτα συναισθήματα, μετατρεπόταν τώρα σε έναν ακόμη παράγοντα που μπορούσε να επηρεάσει τις αποφάσεις της. Παράλληλα, η συνεργασία της Νεϊράν με τον Κοράι άρχισε να παίρνει μια πιο ξεκάθαρη μορφή, καθώς οι δύο τους δεν περιορίζονταν σε τυπικές νομικές ενέργειες, αλλά διαμόρφωναν ένα ευρύτερο πλαίσιο πίεσης που στόχευε στην αποσταθεροποίηση της Αζρά. Οι κινήσεις τους δεν ήταν πάντα άμεσες ή ορατές, αλλά λειτουργούσαν υποδόρια, δημιουργώντας συνθήκες που μπορούσαν να επηρεάσουν την εικόνα της και να τη φέρουν σε δύσκολη θέση τόσο επαγγελματικά όσο και προσωπικά. Η Αζρά, αντιλαμβανόμενη ότι δεν είχε να αντιμετωπίσει έναν μόνο αντίπαλο αλλά ένα ολόκληρο πλέγμα συμφερόντων και προθέσεων, άρχισε να προσαρμόζει τη στάση της, επιλέγοντας να μην αντιδρά παρορμητικά, αλλά να παρατηρεί και να αναλύει κάθε εξέλιξη με προσοχή. Αυτή η αλλαγή δεν ήταν ένδειξη αδυναμίας, αλλά μια συνειδητή επιλογή να κινηθεί με στρατηγική, γνωρίζοντας ότι η βιασύνη θα μπορούσε να οδηγήσει σε λάθη που δεν θα μπορούσαν να διορθωθούν. Στο μεταξύ, η παρουσία του Γιλντιρίμ συνέχιζε να λειτουργεί ως ένας σταθερός άξονας μέσα σε αυτή την αστάθεια, καθώς η σχέση τους εξελισσόταν με έναν τρόπο που δεν βασιζόταν σε έντονες εκδηλώσεις, αλλά σε μια βαθιά αμοιβαία κατανόηση.
Η στήριξή του δεν περιοριζόταν σε πρακτικά ζητήματα, αλλά επεκτηνόταν σε ένα επίπεδο όπου η Αζρά μπορούσε να αισθάνεται ότι κάποιος την κατανοεί χωρίς να χρειάζεται να εξηγεί τα πάντα. Ωστόσο, αυτή η εγκύτητα δεν περνούσε απαρατήρητη από το Σεργέν, ο οποίος έβλεπε το Γιλντιρίμ όχι μόνο ως επαγγελματικό αντίπαλο, αλλά και ως απειλή σε προσωπικό επίπεδο. Η ζήλια του δεν εκδηλωνόταν πάντα άμεσα, αλλά ενσωματωνόταν στις κινήσεις του, προσθέτοντας ένα ακόμη επίπεδο έντασης στη σύγκρουση, καθώς προσπαθούσε να αποδείξει ότι μπορούσε να ελέγξει την κατάσταση ακόμη και σε αυτό το επίπεδο. Καθώς οι μέρες περνούσαν, η Αζρά άρχισε να συνειδητοποιεί ότι η μεγαλύτερη πρόκληση δεν ήταν να αντιμετωπίσει τις επιθέσεις των άλλων, αλλά να διατηρήσει την εσωτερική της ισορροπία, ώστε να μην επιτρέψει στις πιέσεις να την οδηγήσουν σε αποφάσεις που δεν θα εξέφραζαν πραγματικά αυτό που ήθελε. Αυτή η συνειδητοποίηση την οδήγησε σε μια πιο ώριμη στάση, όπου κάθε της κίνηση ήταν αποτέλεσμα σκέψης και όχι αντίδρασης. Την ίδια στιγμή, η κατάσταση άρχισε να επηρεάζει και το ευρύτερο περιβάλλον της, καθώς οι εξελίξεις δεν περιορίζονταν στους άμεσα εμπλεκόμενους, αλλά δημιουργούσαν κύματα που άγγιζαν και άλλες σχέσεις, επηρεάζοντας ισορροπίες που μέχρι τότε φαίνονταν σταθερές. Η ένταση μεταφερόταν από χώρο σε χώρο, από άνθρωπο σε άνθρωπο, δημιουργώντας ένα κλίμα όπου η αβεβαιότητα γινόταν κοινός παρονομαστής. Ο Σεργέν, βλέποντας ότι το σχέδιο του άρχιζε να αποδίδει, δεν σταμάτησε, αλλά συνέχισε να ενισχύει την πίεση, επιδιώκοντας να φέρει την Αζρά σε ένα σημείο όπου η συναισθηματική της αντοχή θα δοκιμαζόταν στα όρια. Η προσέγγιση του δεν ήταν επιθετική με την κλασική έννοια, αλλά βασιζόταν σε μια συνεχή, σταθερή επιβάρυνση, που μπορούσε να αποδειχθεί εξίσου αποτελεσματική. Η Αζρά, αν και ένιωθε το βάρος αυτής της πίεσης, δεν επέτρεψε στον εαυτό της να καταρρεύσει, καθώς είχε ήδη περάσει το σημείο όπου η επιστροφή στο παρελθόν αποτελούσε επιλογή. Αντίθετα, άρχισε να βλέπει αυτή τη δοκιμασία ως μια ευκαιρία να επαναπροσδιορίσει τα όρια της και να αποδείξει, πρώτα απ' όλα στον εαυτό της, ότι μπορούσε να σταθεί απέναντι σε οποιαδήποτε πρόκληση. Καθώς η σύγκρουση κλιμακωνόταν, έγινε ξεκάθαρο ότι κανένα από τα εμπλεκόμενα πρόσωπα δεν θα έμενε ανεπηρέαστο, καθώς οι αποφάσεις που λαμβάνονταν δεν είχαν μόνο άμεσες συνέπειες, αλλά διαμόρφωναν μια αλυσίδα γεγονότων που θα επηρέαζε το μέλλον όλων. Η γραμμή ανάμεσα στο προσωπικό και το επαγγελματικό είχε πλέον εξαφανιστεί, αφήνοντας στη θέση της ένα πεδίο όπου όλα συνδέονταν μεταξύ τους. Η Αζρά βρισκόταν στο κέντρο αυτής της δίνης, γνωρίζοντας ότι κάθε της επιλογή θα καθόριζε όχι μόνο την έκβαση του διαζυγίου, αλλά και την πορεία της ζωής της από εκείνο το σημείο και μετά, ενώ παράλληλα έπρεπε να προστατεύσει τον εαυτό της από μια συναισθηματική φθορά που μπορούσε να αποδειχθεί εξίσου επικίνδυνη με οποιαδήποτε νομική ήττα. Και όσο η κατάσταση γινόταν πιο περίπλοκη, τόσο πιο ξεκάθαρο γινόταν ότι η επόμενη κίνηση δεν θα ήταν απλώς ένα ακόμη βήμα σε αυτή τη σύγκρουση, αλλά μια καθοριστική στιγμή που θα μπορούσε να αλλάξει τα δεδομένα οριστικά, οδηγώντας την ιστορία σε μια νέα, ακόμη πιο επικίνδυνη κατεύθυνση. Καθώς η σύγκρουση ανάμεσα στην Αζρά και το Σεργέν έμπαινε σε μια πιο κρίσιμη φάση, το βάρος των εξελίξεων άρχισε να γίνεται αισθητό όχι μόνο στις πράξεις, αλλά και στις σιωπές που μεσολαβούσαν ανάμεσα σε κάθε νέα κίνηση, καθώς εκείνες οι σιωπές έκρυβαν σκέψεις, υπολογισμούς και φόβους που κανείς δεν τολμούσε να εκφράσει ανοιχτά. Η Αζρά ένιωθε πλέον ξεκάθαρα ότι η κατάσταση είχε ξεφύγει από τα όρια μιας προσωπικής διαφωνίας, μετατρεπόμενη σε έναν πολυεπίπεδο αγώνα όπου κάθε πλευρά προσπαθούσε να επιβληθεί όχι μόνο νομικά αλλά και ψυχολογικά. Στο μεταξύ, οι κινήσεις της Νεϊράν και του Κοράι άρχισαν να γίνονται πιο άμεσες και πιο στοχευμένες, καθώς οι δύο τους δεν αρκούνταν πλέον σε υποδόρειες πιέσεις, αλλά επιδίωκαν να φέρουν την Αζρά αντιμέτωπη με καταστάσεις που θα την ανάγκαζαν να αντιδράσει υποπίεση, κάτι που θα μπορούσε να αξιοποιηθεί εναντίον της. Η στρατηγική τους βασιζόταν στην ιδέα ότι, όσο περισσότερο αποσταθεροποιείται συναισθηματικά, τόσο πιο πιθανό είναι να κάνει λάθη που θα αποδυνάμωναν τη θέση της. Η Αζρά, ωστόσο, είχε αρχίσει να αντιλαμβάνεται αυτό το μοτίβο και να προσαρμόζει τη στάση της με τρόπο που δεν άφηνε εύκολα περιθώρια εκμετάλλευσης, καθώς κάθε της αντίδραση ήταν πλέον αποτέλεσμα σκέψης και όχι παρόρμησης, γεγονός που τη βοηθούσε να διατηρεί έναν έλεγχο ακόμη και σε στιγμές έντονης πίεσης. Αυτή η αλλαγή δεν πέρασε απαρατήρητη από την Νεϊράν, η οποία άρχισε να κατανοεί ότι η αντίπαλος της δεν ήταν τόσο ευάλωτη όσο ίσως είχε αρχικά υπολογίσει. Την ίδια στιγμή, ο Σεργέν συνέχιζε να ενισχύει τη στρατηγική του σε ένα πιο προσωπικό επίπεδο, καθώς η χρήση της ασθένειας του Φαρούκ ως μέσου πίεσης άρχισε να γίνεται πιο εμφανής, όχι μέσα από άμεσες απαιτήσεις, αλλά μέσω μιας συνεχούς υπενθύμησης της ευθύνης που μπορούσε να νιώθει η Αζρά απέναντι στην οικογένεια της. Αυτή η τακτική δεν στηριζόταν σε φανερές απειλές, αλλά σε μια λεπτή συναισθηματική χειραγώγηση, που στόχευε να δημιουργήσει εσωτερικές συγκρούσεις. Η Αζρά βρέθηκε έτσι αντιμέτωπη με ένα δίλημμα που δεν είχε εύκολη λύση, καθώς η λογική της έλεγε να συνεχίσει χωρίς να επηρεάζεται, ενώ το συναίσθημα την τραβούσε προς μια κατεύθυνση όπου η ενοχή και η ευθύνη έπαιζαν καθοριστικό ρόλο.
Αυτή η εσωτερική σύγκρουση δεν εκδηλωνόταν εξωτερικά με ένταση, αλλά λειτουργούσε σαν μια σταδιακή φθορά που μπορούσε να επηρεάσει την αντοχή της σε βάθος χρόνου. Παράλληλα, η σχέση της με το Γιλντιρίμ άρχισε να αποκτά μια πιο ουσιαστική διάσταση, καθώς η μεταξύ τους κατανόηση μετατρεπόταν σε μια σιωπηλή συμφωνία στήριξης, όπου οι λέξεις δεν ήταν απαραίτητες για να εκφραστούν όσα ένιωθαν. Εκείνος, παρατηρώντας τις πιέσεις που δεχόταν, προσπαθούσε να σταθεί δίπλα της χωρίς να την πιέζει, γνωρίζοντας ότι οποιαδήποτε υπερβολική παρέμβαση θα μπορούσε να την απομακρύνει. Ωστόσο, η παρουσία του στη ζωή της λειτουργούσε ταυτόχρονα και ως σημείο έντασης για το Σεργέν, ο οποίος άρχισε να βλέπει πιο καθαρά ότι δεν είχε να αντιμετωπίσει μόνο την απόφαση της Αζρά, αλλά και έναν άνθρωπο που μπορούσε να την ενισχύσει ψυχολογικά και να την απομακρύνει ακόμη περισσότερο από εκείνον. Αυτή η συνειδητοποίηση ενίσχυσε την επιμονή του να συνεχίσει τη σύγκρουση με μεγαλύτερη ένταση. Στο μεταξύ, η Τσολπάν βρισκόταν σε μια δύσκολη θέση, καθώς προσπαθούσε να διατηρήσει τον έλεγχο τόσο στο επαγγελματικό όσο και στο οικογενειακό επίπεδο, ενώ οι πιέσεις που δεχόταν από το γραφείο και τις εξελίξεις γύρω από την Αζρά την ανάγκαζαν να επανεξετάσει τις επιλογές της. Η στάση της απέναντι στην κόρη της παρέμενε σύνθετη, καθώς συνδύαζε την επιθυμία να την προστατεύσει με την ανάγκη να διατηρήσει τη δική της ισορροπία. Καθώς οι εξελίξεις προχωρούσαν, έγινε εμφανές ότι η σύγκρουση είχε αρχίσει να δημιουργεί ρήγματα σε σχέσεις που μέχρι τότε φαίνονταν σταθερές, καθώς η ένταση μεταφερόταν από το ένα επίπεδο στο άλλο, επηρεάζοντας ανθρώπους που δεν ήταν άμεσα εμπλεκόμενοι, αλλά δεν μπορούσαν να μείνουν ανεπηρέαστοι. Το περιβάλλον γύρω από την Αζρά γινόταν όλο και πιο φορτισμένο, δημιουργώντας μια αίσθηση ότι τίποτα δεν μπορούσε να παραμείνει ουδέτερο. Ο Σεργέν, βλέποντας ότι η άμεση πίεση δεν έφερνε τα αποτελέσματα που επιθυμούσε, άρχισε να προσαρμόζει τη στρατηγική του, επιλέγοντας να κινηθεί με μεγαλύτερη υπομονή και να δημιουργήσει συνθήκες που θα μπορούσαν να λειτουργήσουν μακροπρόθεσμα, αντί να επιδιώκει γρήγορες νίκες. Αυτή η αλλαγή τον έκανε ακόμη πιο απρόβλεπτο, καθώς οι κινήσεις του δεν μπορούσαν πλέον να προβλεφθούν εύκολα. Η Αζρά, αντιλαμβανόμενη αυτή τη μετατόπιση, συνειδητοποίησε ότι έπρεπε να παραμείνει σε εγρήγορση και να μην θεωρήσει καμία εξέλιξη δεδομένη, καθώς η κατάσταση μπορούσε να αλλάξει από τη μια στιγμή στην άλλη. Η εμπειρία της ως δικηγόρος της επέτρεπε να αναγνωρίζει τα σημάδια, αλλά αυτή τη φορά το διακύβευμα ήταν προσωπικό, γεγονός που καθιστούσε κάθε απόφαση πιο απαιτητική. Καθώς η ένταση κορυφωνόταν, έγινε σαφές ότι οι επόμενες κινήσεις όλων δεν θα καθόριζαν μόνο την έκβαση της νομικής διαμάχης, αλλά και την πορεία των σχέσεων που είχαν ήδη δοκιμαστεί, καθώς η γραμμή ανάμεσα στο παρελθόν και το παρόν είχε αρχίσει να θολώνει, δημιουργώντας ένα πεδίο όπου οι επιλογές δεν είχαν μόνο άμεσες συνέπειες, αλλά διαμόρφωναν το μέλλον με τρόπους που δεν μπορούσαν ακόμη να προβλεφθούν. Η Αζρά, παρά την πίεση και την αβεβαιότητα, παρέμενε σταθερή στην απόφαση της να μην υποχωρήσει, καθώς είχε πλέον κατανοήσει ότι η δύναμη της δεν βρισκόταν στην αποφυγή της σύγκρουσης, αλλά στην ικανότητά της να τη διαχειρίζεται χωρίς να χάνει τον εαυτό της. Αυτή η στάση δεν σήμαινε ότι δεν ένιωθε φόβο ή αμφιβολία, αλλά ότι είχε μάθει να τα ενσωματώνει χωρίς να τα αφήνει να καθορίζουν τις επιλογές της. Και καθώς η ιστορία προχωρούσε προς ένα σημείο όπου οι ισορροπίες θα δοκιμάζονταν ακόμη περισσότερο, γινόταν ολοένα και πιο φανερό ότι η επόμενη φάση της σύγκρουσης δεν θα περιοριζόταν σε στρατηγικές κινήσεις, αλλά θα αποκτούσε έναν πιο άμεσο και προσωπικό χαρακτήρα, οδηγώντας όλους τους εμπλεκόμενους σε αποφάσεις που δεν θα μπορούσαν να ανακληθούν. Καθώς η κατάσταση είχε φτάσει σε ένα σημείο όπου οι ισορροπίες δεν μπορούσαν πλέον να διατηρηθούν χωρίς ρήγματα, η Αζρά άρχισε να συνειδητοποιεί ότι η σύγκρουση δεν εξελισσόταν απλώς γύρω της, αλλά μέσα της, καθώς κάθε εξωτερική πίεση ενεργοποιούσε εσωτερικές αμφιβολίες που δεν μπορούσαν να αγνοηθούν, όσο και αν προσπαθούσε να τις καταπιέσει. Η σταθερότητα που προσπαθούσε να δείξει προς τα έξω απαιτούσε μια τεράστια εσωτερική προσπάθεια, που την εξαντλούσε περισσότερο από οποιαδήποτε νομική μάχη. Στο μεταξύ, οι κινήσεις του Σεργέν είχαν αρχίσει να αποκτούν ένα πιο σύνθετο και επικίνδυνο χαρακτήρα, καθώς δεν περιορίζονταν πλέον σε μια απλή αντιπαράθεση μέσω των δικαστικών διαδικασιών, αλλά επεκτείνονταν σε μια στρατηγική που στόχευε να επηρεάσει την Αζρά σε επίπεδο όπου η λογική και το συναίσθημα μπλέκονταν με τρόπο που καθιστούσε δύσκολο το διαχωρισμό τους. Η επιμονή του να χρησιμοποιεί την κατάσταση του Φαρούκ ως μοχλό πίεσης δεν ήταν τυχαία, αλλά αποτέλεσμα μιας συνειδητής επιλογής να δημιουργήσει ένα περιβάλλον όπου η Αζρά θα ένιωθε εγκλωβισμένη ανάμεσα σε αντικρουόμενες υποχρεώσεις. Η Αζρά, αντιλαμβανόμενη όλο και πιο καθαρά αυτή την τακτική, προσπάθησε να προστατεύσει τον εαυτό της διατηρώντας μια απόσταση από τις συναισθηματικές παγίδες που της τίνονταν, όμως αυτή η προσπάθεια δεν ήταν εύκολη, καθώς οι δεσμοί με την οικογένεια της και ιδιαίτερα με το Φαρούκ δεν μπορούσαν να διαγραφούν απλά με μια απόφαση. Η συναισθηματική της εμπλοκή λειτουργούσε σαν αόρατη δύναμη που την τραβούσε προς τα πίσω, την ίδια στιγμή που η λογική της την οθούσε να προχωρήσει μπροστά.
Την ίδια στιγμή, η Νεϊράν και ο Κοράι ενίσχυαν τη συνεργασία τους, δημιουργώντας ένα περιβάλλον όπου κάθε πληροφορία μπορούσε να μετατραπεί σε εργαλείο πίεσης, ενώ η προσέγγιση τους δεν βασιζόταν μόνο στη νομική τεκμηρίωση, αλλά και στη διαχείριση της εικόνας της Αζρά, κάτι που μπορούσε να επηρεάσει τόσο την επαγγελματική της θέση όσο και την προσωπική της ζωή. Η τακτική αυτή στόχευε να τη φέρει σε ένα σημείο όπου η άμυνα της θα άρχιζε να αποδυναμώνεται. Η Αζρά, ωστόσο, είχε αρχίσει να αναπτύσσει έναν διαφορετικό τρόπο αντιμετώπισης της κατάστασης, επιλέγοντας να μην αντιδρά σε κάθε πρόκληση, αλλά να παρατηρεί και να επεξεργάζεται τις κινήσεις των αντιπάλων της, κάτι που της επέτρεπε να διατηρεί έναν έλεγχο ακόμη και όταν οι συνθήκες γίνονταν πιο δύσκολες. Αυτή η στάση δεν την προστάτευε πλήρως από την πίεση, αλλά της έδινε το χρόνο να σκεφτεί πριν δράσει. Στο μεταξύ, η σχέση της με το Γιλντιρίμ είχε φτάσει σε ένα σημείο όπου η σιωπή μεταξύ τους είχε μεγαλύτερη σημασία από οποιαδήποτε λέξη, καθώς και οι δύο κατανοούσαν ότι η ένταση της κατάστασης δεν επέτρεπε απλοϊκές εκφράσεις συναισθημάτων. Η παρουσία του δίπλα της δεν ήταν επιθετική ή πιεστική, αλλά σταθερή και διακριτική, κάτι που της έδινε την αίσθηση ότι μπορούσε να στηριχτεί χωρίς να χάσει την ανεξαρτησία της. Ωστόσο, αυτή η εγκύτητα δεν μπορούσε να παραμείνει χωρίς συνέπειες, καθώς ο Σεργέν αντιλαμβανόταν όλο και πιο καθαρά ότι ο Γιλντιρίμ αποτελούσε έναν παράγοντα που δεν μπορούσε να ελέγξει, γεγονός που ενίσχυε την ανάγκη του να ανακτήσει τον έλεγχο με άλλους τρόπους. Η ζήλια του, αν και δεν εκδηλωνόταν πάντα άμεσα, λειτουργούσε σαν κίνητρο που τον οθούσε να προχωρήσει σε ακόμη πιο περίπλοκες κινήσεις. Καθώς οι εξελίξεις προχωρούσαν, η πίεση άρχισε να επηρεάζει και τις σχέσεις γύρω από την Αζρά, καθώς το περιβάλλον της γινόταν όλο και πιο φορτισμένο, με ανθρώπους που μέχρι τότε δεν είχαν άμεση εμπλοκή να αρχίζουν να αισθάνονται τις συνέπειες αυτής της σύγκρουσης. Οι εντάσεις μεταφέρονταν από το ένα επίπεδο στο άλλο, δημιουργώντας ένα κλίμα όπου η ουδετερότητα δεν ήταν πλέον εφικτή. Η Τσολπάν, παρακολουθώντας αυτή την εξέλιξη, βρέθηκε αντιμέτωπη με μια κατάσταση που δεν μπορούσε να ελέγξει πλήρως, καθώς η σύγκρουση της κόρης της με το Σεργέν επηρέαζε όχι μόνο την οικογένεια, αλλά και τη σταθερότητα του γραφείου, το οποίο ήδη αντιμετώπιζε δυσκολίες. Η ανάγκη της να προστατεύσει τόσο την οικογένεια όσο και την επαγγελματική της θέση την έφερε σε ένα σημείο όπου κάθε της απόφαση είχε βαρύτητα που ξεπερνούσε το άμεσο παρόν. Ο Σεργέν, από την πλευρά του, συνέχιζε να προχωρά μεθοδικά, επιδιώκοντας να δημιουργήσει συνθήκες που θα μπορούσαν να λειτουργήσουν υπέρ του σε βάθος χρόνου, χωρίς να αποκαλύπτει πλήρως τις προθέσεις του, κάτι που τον έκανε ακόμη πιο δύσκολο να αντιμετωπιστεί. Η στρατηγική του βασιζόταν πλέον στην υπομονή και στη σταδιακή φθορά, αντί σε άμεσες συγκρούσεις που θα μπορούσαν να οδηγήσουν σε απρόβλεπτα αποτελέσματα. Η Αζρά, αντιλαμβανόμενη αυτή τη μετατόπιση, συνειδητοποίησε ότι η μάχη που έδινε δεν ήταν μόνο εξωτερική, αλλά και εσωτερική, καθώς έπρεπε να διατηρήσει την ισορροπία της μέσα σε ένα περιβάλλον που προσπαθούσε συνεχώς να τη διαταράξει. Αυτή η συνειδητοποίηση την οδήγησε σε μια πιο ώριμη προσέγγιση, όπου κάθε της κίνηση ήταν αποτέλεσμα σκέψης και όχι αντίδρασης. Καθώς η ένταση κορυφωνόταν, έγινε ξεκάθαρο ότι η επόμενη φάση της σύγκρουσης θα απαιτούσε αποφάσεις που δεν θα μπορούσαν να ανακληθούν, καθώς οι επιλογές όλων άρχιζαν να διαμορφώνουν μια πορεία που δεν επέτρεπε επιστροφή. Η γραμμή ανάμεσα στο παρελθόν και το μέλλον είχε αρχίσει να θολώνει, δημιουργώντας ένα περιβάλλον όπου οι συνέπειες των πράξεων δεν μπορούσαν πλέον να περιοριστούν. Η Αζρά βρισκόταν στο κέντρο αυτής της κατάστασης, γνωρίζοντας ότι η δύναμη της δεν βρισκόταν στην αποφυγή της σύγκρουσης, αλλά στην ικανότητά της να τη διαχειρίζεται χωρίς να χάνει τον εαυτό της, ενώ παράλληλα έπρεπε να προστατεύσει όσα είχαν πραγματική αξία για εκείνη. Η συνειδητοποίηση αυτή δεν την απάλλαξε από το φόβο, αλλά της έδωσε έναν νέο τρόπο να τον αντιμετωπίζει. Και καθώς όλα οδηγούσαν προς μια αναπόφευκτη κορύφωση, έγινε φανερό ότι το σχέδιο του Σεργέν δεν είχε ακόμη αποκαλυφθεί πλήρως και ότι η επόμενη του κίνηση δεν θα ήταν απλώς μια συνέχεια των προηγούμενων, αλλά ένα σημείο καμπής που θα μπορούσε να αλλάξει τα δεδομένα με τρόπο που κανείς δεν είχε προβλέψει. Καθώς όλα τα γεγονότα είχαν φτάσει σε ένα σημείο όπου καμία πλευρά δεν μπορούσε πλέον να κάνει πίσω χωρίς να υποστεί συνέπειες, η αίσθηση ότι κάτι καθοριστικό πλησίαζε άρχισε να γίνεται ολοένα και πιο έντονη, όχι μόνο ως αποτέλεσμα των εξωτερικών εξελίξεων, αλλά και ως μια εσωτερική διαίσθηση που η Αζρά δεν μπορούσε να αγνοήσει, όσο και αν προσπαθούσε να παραμείνει συγκεντρωμένη στη λογική της. Στο μεταξύ, ο Σεργέν είχε ήδη προετοιμάσει την επόμενη του κίνηση με τρόπο που δεν φαινόταν άμεσα επιθετικός, αλλά έκρυβε μέσα του μια βαθύτερη πρόθεση να αλλάξει τους όρους της σύγκρουσης, καθώς είχε καταλάβει ότι οι μέχρι τότε προσπάθειές του δεν είχαν καταφέρει να κάμψουν την αποφασιστικότητα της Αζρά, γεγονός που τον οδήγησε να στραφεί σε μια πιο δραστική στρατηγική.
Η χρήση της συναισθηματικής πίεσης μέσω της ασθένειας του Φαρούκ δεν εγκαταλείφθηκε, αλλά ενισχύθηκε με τρόπο που δημιουργούσε ένα περιβάλλον όπου η Ασρά καλούνταν να πάρει αποφάσεις που δεν μπορούσαν να βασιστούν αποκλειστικά στη λογική, καθώς η έννοια της ευθύνης και της ενοχής επανερχόταν συνεχώς, επηρεάζοντας την κρίση της σε στιγμές που η καθαρότητα σκέψης ήταν απαραίτητη. Η Ασρά, παρά το γεγονός ότι είχε ήδη αναγνωρίσει αυτή τη στρατηγική, βρέθηκε να αισθάνεται την πίεση να αυξάνεται, καθώς οι συναισθηματικοί δεσμοί με την οικογένεια της δεν μπορούσαν να αποκοπούν εύκολα, δημιουργώντας μια σύγκρουση ανάμεσα σε αυτό που ήξερε ότι έπρεπε να κάνει και σε αυτό που ένιωθε ότι όφιλε να κάνει. Αυτή η διπλή πίεση δεν εκφραζόταν με έντονες αντιδράσεις, αλλά με μια σταδιακή εσωτερική φθορά που απειλούσε να εξαντλήσει την αντοχή της. Την ίδια στιγμή, η Νεϊράν και ο Κοράι προχωρούσαν σε κινήσεις που στόχευαν να ενισχύσουν την εικόνα μιας Ασρά που δεν είχε πλήρη έλεγχο της κατάστασης, δημιουργώντας εντυπώσεις που μπορούσαν να επηρεάσουν την αντίληψη των άλλων για εκείνη, κάτι που σε ένα νομικό και κοινωνικό περιβάλλον είχε ιδιαίτερη σημασία. Η στρατηγική τους δεν ήταν απλώς να την αντιμετωπίσουν, αλλά να τη διαμορφώσουν στα μάτια των άλλων. Η Ασρά, αντιλαμβανόμενη ότι η μάχη δεν δινόταν μόνο στο επίπεδο των γεγονότων αλλά και στο επίπεδο της αντίληψης, προσπάθησε να διατηρήσει μια σταθερή εικόνα, γνωρίζοντας ότι κάθε της κίνηση μπορούσε να ερμηνευτεί με διαφορετικούς τρόπους και ότι η παραμικρή αδυναμία θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί εναντίον της. Στο μεταξύ, η παρουσία του Γιλντιρίμ συνέχιζε να αποτελεί έναν παράγοντα σταθερότητας, όμως πλέον η σχέση τους είχε φτάσει σε ένα σημείο όπου η σιωπή ανάμεσα τους δεν ήταν απλώς κατανόηση, αλλά και μια μορφή προστασίας, καθώς και οι δύο γνώριζαν ότι οποιαδήποτε ξεκάθαρη εκδήλωση συναισθημάτων θα μπορούσε να περιπλέξει ακόμη περισσότερο την ήδη δύσκολη κατάσταση. Ο Σεργέν, βλέποντας αυτή τη δυναμική, ένιωσε ότι ο χρόνος δεν ήταν πλέον σύμμαχός του, γεγονός που τον όθησε να προχωρήσει σε μια κίνηση που θα άλλαζε την ισορροπία, καθώς αποφάσισε να φέρει την Ασρά αντιμέτωπη με ένα δίλημμα που δεν θα μπορούσε να αγνοήσει, ένα δίλημμα που θα την ανάγκαζε να επιλέξει ανάμεσα σε δύο καταστάσεις που και οι δύο είχαν κόστος. Η κίνηση αυτή δεν αποκαλύφθηκε άμεσα, αλλά έγινε αισθητή μέσα από τις συνέπειες της, καθώς η Ασρά βρέθηκε σε μια θέση όπου οι επιλογές της περιορίζονταν και κάθε πιθανή διέξοδο συνοδευόταν από μια απώλεια, είτε σε προσωπικό είτε σε επαγγελματικό επίπεδο. Αυτή η κατάσταση την οδήγησε σε μια βαθύτερη αναζήτηση μέσα της, προσπαθώντας να καταλάβει ποια ήταν η γραμμή που δεν ήταν διατεθειμένη να ξεπεράσει. Την ίδια στιγμή, η Τσολπάν αντιλαμβανόταν ότι η κατάσταση είχε φτάσει σε ένα σημείο όπου δεν μπορούσε να παραμείνει απλώς παρατηρητής, καθώς οι συνέπειες των εξελίξεων άγγιζαν πλέον άμεσα τόσο την οικογένεια όσο και το γραφείο, γεγονός που την ανάγκαζε να εξετάσει το ενδεχόμενο να παρέμβει πιο ενεργά, ακόμη και αν αυτό σήμαινε ότι θα έπρεπε να έρθει σε σύγκρουση με επιλογές που μέχρι τότε είχε αποδεχτεί. Καθώς όλα τα μέτωπα παρέμεναν ανοιχτά, έγινε σαφές ότι η σύγκρουση δεν θα μπορούσε να κλείσει χωρίς να αφήσει σημάδια, καθώς κάθε πλευρά είχε επενδύσει σε αυτήν όχι μόνο συμφέροντα αλλά και συναισθήματα, γεγονός που καθιστούσε οποιαδήποτε έκβαση πιο περίπλοκη από μια απλή νίκη ή ήττα. Η Ασρά, βρισκόμενη στο κέντρο αυτής της δίνης, κατανόησε ότι η πραγματική της δοκιμασία δεν ήταν να κερδίσει το Σεργέν ή να αποδείξει κάτι στους άλλους, αλλά να διατηρήσει τον εαυτό της ακέραιο μέσα σε μια κατάσταση που προσπαθούσε να τη μετατρέψει σε κάτι που δεν ήταν. Αυτή η συνειδητοποίηση αποτέλεσε το πιο σημαντικό της όπλο, καθώς της επέτρεψε να δει πέρα από την άμεση σύγκρουση. Και καθώς η ιστορία έφτανε σε αυτό το σημείο καμπής, έγινε φανερό ότι το σχέδιο του Σεργέν δεν είχε μόνο ως στόχο να την κρατήσει κοντά του, αλλά να τη φέρει σε μια θέση όπου η ίδια θα αμφισβητούσε τις επιλογές της, δημιουργώντας μια κατάσταση που θα μπορούσε να τη σοκάρει και να αλλάξει την πορεία των γεγονότων. Η Ασρά, παρά την ένταση και την αβεβαιότητα, παρέμεινε σταθερή, γνωρίζοντας ότι η επόμενη της κίνηση θα καθόριζε όχι μόνο το αποτέλεσμα αυτής της σύγκρουσης, αλλά και το ποια θα ήταν από εκείνο το σημείο και μετά, καθώς η επιλογή της δεν αφορούσε πλέον μόνο το παρόν, αλλά και το μέλλον που ήθελε να δημιουργήσει για τον εαυτό της. Και μέσα σε αυτή την αβεβαιότητα, ένα πράγμα γινόταν όλο και πιο ξεκάθαρο, ότι τίποτα δεν είχε τελειώσει και ότι όσα θα ακολουθούσαν δεν θα ήταν απλώς μια συνέχεια, αλλά μια ανατροπή που θα άλλαζε οριστικά τις ισορροπίες.